Παρακαλώ. Σας κατηγορούν από την αντιπολίτευση ότι με αφορμή την ψήφο για τους Έλληνες στο εξωτερικό που επεξεργάζεστε, επιχειρείτε αλλαγή του εκλογικού σώματος, αλλίωση της λαϊκής βούλησης με μαζική εγγραφή στους εκλογικούς καταλόγους από Δήμων τρίτης και τέταρτης γενιάς. Ήθελα την αντίδρασή σας πάνω σε αυτό και αν ισχύει ότι στο πλαίσιο του εκλογικού νόμου επεξεργάζεστε και ένα πλαφόν της τάξης του 4-5% για είσοδο ενός κόμματος στη Βουλή. Όσον αφορά το δεύτερο ζήτημα, είναι ένα ζήτημα το οποίο μπορεί να συζητείτε στα θέματα του Υπουργείου Εσωτερικών μεταξύ διαφόρων ομάδων εργασίας, αλλά δεν είναι θέμα που είναι στις κυβερνητικές προτεραιότητες. Όσον αφορά το πρώτο ζήτημα, δεν υπάρχει καμία διάθεση από την κυβέρνηση για να διευρυνθεί ο αριθμός των εγγεγραμμένων ψηφοφόρων στους εκλογικούς καταλόγους. Αυτό που κάνουμε είναι να διευκολύνουμε την ψήφο των Ελλήνων που βρίσκονται εκτός της επικράτειας. Και πιστεύουμε, αποσυνδέοντας τα δύο νομοσχέδια, δηλαδή το νομοσχέδιο για τον εκλογικό νόμο, με το νομοσχέδιο για την ψήφιση των Ελλήνων που ζουν στο εξωτερικό, ότι δεν θα υπάρξει ούτε ένας βουλευτής που θα πει όχι στο να διευκολύνουμε τους Έλληνες πολίτες που είναι εγγεγραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους και θέλουν να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα από τον τόπο που διαμένουν. Παρακαλώ.